Ανοίγουμε. Team Rockford! Αρέτας εδώ. Team Rockford! Team Σκουλίκι! Team Σκουλίκι, yeah! Ήρθε! 3-0, baby! Οπα! Μελανούρι είναι σίγουρα. Ο Κοτόιν 6-3! Πλησιάζει η ομάδα Rockford! 6-4 η ομάδα Rockford! Ο Άντος 6-5! 6-6! Σας έχει διαλύσει με τις καλόγριες! Unfair fool! Γεια σας παιδιά, VG εδώ από Adventure Boys. Σήμερα είμαστε με τεράστια παρέα. Έχουμε έρθει λαιμόβουλοι και έχουμε τρελό challenge. Παίξουμε με δύο ζυμάρια. Θέλαμε σήμερα να κάνουμε το δυνατότερο challenge που υπάρχει, να δοκιμάσουμε τα δύο καλύτερα μας ζυμάρια. Το ένα ζυμάρι με Rockford και το άλλο ζυμάρι με σκουλίκι. Δυστυχώς ξεχάσαμε το ζυμάρι Rockford στο σπίτι. Μαζί μας είναι ο Mike, ο Αρέτας, ο Max, ο Κλόβουλος, ο Πέτρος. Γεια σου Πέτρο, και ο Σεραφείμ. Τώρα πρέπει να σκεφτούμε πώς θα αντικαταστήσουμε το ζυμάρι Rockford το οποίο ξεχάσαμε. Έχουμε διάφορα υλικά εδώ μαζί μας. Πρέπει να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι πολύ καλό, το οποίο να έρχεται πολύ κοντά στη δυναμική των σκουλικιών, γιατί αλλιώς θα είναι πολύ unfair το challenge. Έχουμε αυτά εδώ τα υλικά, από αυτά κάτι θα σκαρδιστούμε. Θα φτιάξουμε το δεύτερο ζυμάρι και μετά θα κάνουμε τα challenge boxes, τα οποία θα έρθουν και θα μας βοηθήσουν να φτιάξουμε τις ομάδες και να δούμε ποια θα είναι αυτή που θα νικήσει. Let's go boys! Λοιπόν, το δεύτερο ζυμάρι λοιπόν θα προσπαθήσουμε guys να το δώσουμε, να βάλουμε nachos με τυρί, γιατί θέλουμε να είναι κάτι πραγματικά εισάξιο. Λες να είναι εισάξια, βρωμερό και άπλιο με το Rockford. Δεν ξέρω, εμείς θέλαμε να κάνουμε σήμερα το απόλυτο challenge για να έχουμε πραγματικά τα δύο καλύτερα και πιο δυναμικά ζυμάρια. Τα έχουμε δοκιμάσει 100%, αλλά σήμερα μέσα σε όλη αυτή την ευκαιρία θα δοκιμάσουμε και ένα καινούργιο ζυμάρι. Μέσα σε όλη αυτή τη στραβή μπορεί να γίνει ανατροπή και να κερδίσουν τα nachos. Δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να γίνει. You never know. Μαγικό ρεγκάλευρο. Το απόλυτο βρωμάλευρο, κυρίες και κύριοι. Το απόλυτο βρωμάλευρο έχει αρχίσει και παίζει μπάλα. Άντε γεια. Άμα είσαι και κοντά, φύγε, ξέρω εγώ 2 παρά 10. Εδώ το καπελάκι. Αρέτα. Πάει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Το δεύτερο ζυμάρι με Rockford αντικαταστάθηκε από ένα νέο ζυμάρι με ρεγκάλευρο, nachos, σκόρδο και αλεύρι. Για να δούμε τι θα γίνει. Ετοιμαζόμαστε να κάνουμε την επιλογή. Πάμε αγόρια, παρακαλώ, ένας, πάρτε κουτιά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κλόβουλος. Ανοίγουμε. Team Rockford! Οκ, επόμενος. Έλα, Αρέτας. Αρέτας εδώ. Team Rockford! Πάμε. Team Σκουλίκι, alright! Σεραφείμ, Team Σκουλίκι, yeah! Παιδιά, έλατε λίγο με τα κουτιά. Έλα με το Σεραφείμ. Team Σκουλίκι! Πάμε να κάνουμε ονοματοσχές και να ξεκινήσουμε το challenge. Let's go! Τρώμε τα πάντα, οπότε μετράει ακόμα και καλόγρια. Ξεκινάει πολύ δυνατά. Εδώ πέρα, let's go! Λοιπόν, έχουμε μπερδέψει τα μπουτια μας. Αυτό το challenge είναι το πιο επεισοδιακό challenge που έχει γίνει ποτέ. Υπάρχει άλλο ένα λάθος το οποίο θα σας πούμε. Στην ουσία τελικά δεν είχαμε πάρει το σκουλίκι το ζυμάρι. Έχουμε πάρει το ζυμάρι με το Rockford. Άρα οι ομάδες που είναι Team Σκουλίκι είναι Team Rockford και οι ομάδες που είναι Team Rockford είναι Team Cheetos! Έτσι ακριβώς. Let's go να δούμε τι θα γίνει, θα τα καταφέρουμε. Let's go! Λοιπόν, έχουμε μια αλλαγή πλάνων. Επειδή η ομάδα Team Σκουλίκι λέει ότι δεν είναι δίκαιο γιατί είχε αποφασίσει Σκουλίκι και δεν πιστεύουν πολύ στο nachos, θα ξεκινήσουν να ψανεύουν κατευθείαν με ακροβάτι. Αυτό αλλάζει το challenge, αλλά θα δούμε πού θα βγάλει. Παιδιά, Αρέτα, πώς πάει η φάση? Έχω χάσει 2-3. Όχι ρε παιδιά, συγκεντρωθείτε. Μέχρι στιγμής νικάμε εμείς όμως. Όπα. Πρώτος! Έτοιμος. Ήρεμος, άστος να το φάνε καλά, Να το! Ξαναπαίξε. Όχι, το είχε πάρει, το είδατε. Αμάν! Μου το φέρνεις εδώ σπίτι. Εμείς ήμασταν team με ακροβάτι. Δεν φταίμε. Μπράβο! Νάτος! Τι έχουμε εδώ? Νάτος ο παιχταράς, δεν παίζει ρόλο, συνεχίζει η ομάδα. Όλα μετράνε, ακόμα και τα μικράκια. Το 2-0 συνεχίζει, ωραίος ο Μαξουάρ. Go baby. Πώς πάει στερά, όλα good. Θα πάμε, για συνεχίστε. Νάτος ήρθε, 3-0 baby. That's it, keep going baby.
Συνεχίζει, Σαλπάκι. Πίτσα και μένει και το άλλο μας. Σαλπίτσα, 3-0 παιδιά εδώ πέρα. Μικρά τα ψαράκια σήμερα, αλλά ok, no problem. Let's go, keep going, baby. Έτοιμος, Πετρό. Το είδατε. Να το. Ήρεμος. Ξελεμπολογάει. Θα δικό σου. Ράι. Ω, Όχι. Ξαναπαίξε, ξαναπαίξε. Ωραία. Κάνει σαβίδι. η μικρή ψυχούλα. Έλα Πετράρα μου, κάτι έγινε. Συνεχίζει η ομάδα 4-0. Λοιπόν, κι άλλο γυλάκι, σήμερα δεν έχει ψάρια. Έστω με μικρά, 4-0 εδώ η ομάδα. Α, δεν μας ενδιαφέρει. 3-1 το σκορ. Και όποιος πει για cheating δεν μας νοιάζει. Όποιος πει για cheating δεν παίζει ρόλο. Αφού θέλετε challenge, challenge θα έχετε. 3-1. 4-1. 4-1. Η ομάδα πλησιάζει. Εδώ. Θα σκόψω λίγο, πειράζει. Γίνει λίγο Κλαίω, κάπου. κοίτατε Λοιπόν ψάρι. εδώ, γόπιο. Αφήνω. Έχει τερίγια, δεν είναι Πέλα εγώ. το. Έχει τερίγια. Γόπα είναι. Γόπα είναι. Ομάδα σκουλίκι, συνεχίζει. Παίζει μπαλίτσα σοβαρή. 6-2 baby. 6-7. Και όμως δεν είναι 6-7, είναι 6-2. Όπα. Όπα. Μελανούρι είναι σίγουρα. Απ' την ουρά. Σκάρος απ' την ουρά. Σκάρος απ' την ουρά. Ποκοτόιν 6-3. Πλησιάζει η ομάδα Ροκφόρ. 6-4 η ομάδα Ροκφόρ. 6-4. Ο Σκάρος απ' την ουρά μετράει, δεν μας νοιάζει. Πέτμησα. Νάτος 6-5. Νάτος 6-5 παίζει μπάλα. Πάμε για το κάμπα. Πλησιάζει η ομάδα. 6-5 έχει τσακίσει με το cheating ο Κλεό. Παίζει cheating σοβαρό. Άρα δεν παίζει ρόλο. Έλα. Να το 6-6 μελανούρι ήτανε. Μελανούρι ήτανε, μελανούρι. Νάτος. 6-6. Πλησιάζει η ομάδα με το cheating του Κλεόβουλου. Σας έχει διαλύσει με τις καλόγριες. Μαξ, να ξέρεις unfair full. Θα κάνουμε 7 όλα, πάρτε το. Αυτό είναι το 7 όλα τώρα, πάρτε το. Πάρτε το. Όχι, και το πες, και το πες. Αυτό έκανε. Καλός, καλός, δεν πειράζει, άστα να φάνε. Νάτος, Νάτος ο Πετράρας. Νάτος ο Πετράρας. Oh my god, what is Τι this? πολύ και με τη Μάρισα ρε παιδί. Φίλε, 7-7. Θα βοηθήσεις εδώ την ομάδα. Να το. Νάτος ο Πετράρας. Νάτος ο Μελανούριος. Let's go, baby. Είναι μεγάλο. Φίλε. Αυτό μετράει για δύο τώρα. Πω, φίλε, μιλάμε για σοβαρό. Έπιασα ο Ω. πιο άσχετος όλο το ψάρεμα το έβγαλε. Νάτος ο Μάικο. Φίλε, μιλάμε για δυνατό σκυλί. Φίλε, δυνατό το σκυλί εδώ, brother. Ναι, δυνατός ο μπρο. Δυνατός ο μπρο. Αυτό τους ξεφτυλίσαμε. Προσπαθεί για survival, προσπαθεί. Όλα πρώτο πιο μεγάλο, έλα αγόρι μου. Alright, baby. Καλόγρια. Λοιπόν, ο Μάξιμος προχωράει. Σαρώνει την σκουλίκη. Πέταξε μέσα. Αυτό. Το έχουμε μείνει. Γιατί Οι άλλοι κάθεται και κάτι και ο Πέτρος χρησιμοποιεί το δόλωμα μας, αλλά δεν το λέμε αυτά, γιατί όταν το πιάνει ο Πέτρος με το δόλωμά μας μια χαρά είναι. Και τα λέω για να μην στείλουμε το βίντεο, μην νομίζετε ότι είμαστε τίποτα είναι, γιατί αυτοί θέλουν έτσι, μόνο για τα views. Κάτε, μην το πείτε, μπαμπά στο edit, μπαμπά στο edit. Βάλτο αυτό. Βάλτο. Για να δούμε ποιος είναι ο πραγματικός νικητής. Βάλτο. Συνεχίζει. Νάτος ο Πετράρας. Σκορπίνα είναι, προσέξτε τα χέρια σας, παιδιά. τι άλλο. Έφερε σκορπίνα είναι. Κάτι άλλο είναι. Κοίτα. κοίτα. Σκορπίνα είναι, πρόσκειτο κάθεται. Σκορπίνα είναι, σκορπινάκι μικρό. Το σκορπινάκι έχει αγκάθι εδώ. Ναι. Όχι, δεν έχει. Είναι
Είναι σαλιάρα αυτό. Όχι ρε, σαλιάρα δεν είναι με τίποτα. Δεν βλέπεις. Τέλος πάντων, βγήκε. Ρίξτε μέσα. Τα κατάφερε. Πήδα χαζούλα. Κάτσε να τη βοηθήσουμε. Άμα πας και κρύβεσαι εκεί δεν μπορώ να σε σώσω. Θα μπει το νερό, θα σωθεί, μη φοβάσαι. Άστε. Παιδιά, German, το κλαιό, έσκασε. Γερμανάρα. Γερμανάρα from the German. Πλαστικό ψαρό, αλλά ωραία μάχη. Ωραία, φίλε, πως έφυγε. Το ευχαριστιέσαι. Ωραία. Germanos, έχουμε χάσει το count, παιδιά. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το πιο epic fail challenge όλων των εποχών. Αποτύχαμε στα ζυμάρια, αποτύχαμε στους συνδυασμούς των ζυμαριών. Οι ομάδες είναι υποθετικά 19. Δεν ξέρουμε τώρα ποιος έπαιζε με ροκφόρ, ποιος έπαιζε με τα άλλα ζυμάρια, ποιος έπαιζε με σκουλίκια, ποιος έπαιζε με δεν ξέρω και εγώ τι. Γενικά, Ζουλού, μέχρι την επόμενη περιπέτεια και μέχρι την επόμενη αυτή, καλά κρασιά, καλά καντάνια, καλά φιδιά, καλά κρασιά, καλά κρασιά, καλά κρασιά. See you next time, baby.